Πηγαίνουμε στην επόμενη ομιλήτριά μας, η οποία ήταν ένα σημαντικό κομμάτι της όλης διαδικασίας με συναδέλφους από το Πανεπιστήμιο, καθώς επίσης και άλλους εξειδικευμένους στο θέμα του αγροτουρισμού, η κυρία Χαρίτα Βλάχου, η οποία είναι υποψήφια εντάκτορας αγροτικής οικονομίας στο ΑΜΙΤΙΤΑ, που θα μας μιλήσει για την εμπειρία που είχε από την εκπαιδευτική διαδρομή στην επιχειρηματικότητα και μέσα από αυτή τη χώρα. Κυρία Χαρίτα. Όταν πριν από καιρό, περί τα τέλη Ιανουαρίου, βρέθηκα μία κλήση στο κινητό μου τηλέφωνο από την Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή, όπου μου ζητήθηκε να συμμετάσχω σε μία εκπαιδευτική διαδρομή με θέμα την επιχειρηματικότητα προσανατολισμένη στον αγροτουρισμό, δέχτηκα αμέσως και με μεγάλη χαρά. Όταν έκλεισα όμως το τηλέφωνο, βρέθηκα να είμαι προβληματισμένη. Προβληματισμένη για ποια επιχειρηματικότητα να μιλήσω αυτή την εποχή στην Ελλάδα. Σε μια Ελλάδα που βάλετε ποικιλοτρόπως και πολυεπίπεδα. Για ποια επιχειρηματικότητα να μιλήσω αυτή την εποχή στην Ελλάδα, που λίγο πολύ όλοι γνωρίζουμε ότι στερείται θεσμικού πλαισίου σε πολλούς επιχειρηματικούς κλάδους και τομείς, έχει ασταθεί αναπτυξιακή πολιτική και η φορολόγηση των επιχειρήσεων μεταβάλλεται τόσο συχνά, ώστε η αβεβαιότητα να είναι το κυρίαρχο συναίσθημα των επιχειρηματιών, αλλά και κάθε νέας επιχειρηματικής πρωτοβουλίας. Η απάντηση στον προβληματισμό μου αυτό ήρθε μέσα από τους εκπαιδευόμενους, όταν διαπίστωσα ότι πολλοί από αυτούς βρίσκονται μέσα σε έναν λαβύρινθο. Σε αυτόν τον γνωστό λαβύρινθο αυτής της εποχής, που στην είσοδό του το ταμπελάκι γράφει τη λέξη ανεργία. Και μέσα από αυτήν την εκπαιδευτική διαδικασία αναζητούν μία πρόταση γνώσης, μία πρόταση εμπειρίας, που θα τους βοηθήσει να βγουν από το λαβύρινθο με μία επιχειρηματική ιδέα στο χέρι, που πιθανότατα να μετατραπεί σε επιχειρηματική δραστηριότητα. Όταν λοιπόν αντιλήφθηκα ότι οι εκπαιδευόμενοι στην διαδρομή αυτή είναι οι περισσότεροι άνεργοι, σκέφτηκα ότι το λιγότερο που θα μπορούσα να κάνω είναι με όρεξη, αν όχι με πάθος, να διαθέσω όποια γνώση κατέχω, όποια εμπειρία διαθέτω, προκειμένου να τους ενισχύσω να βγουν από αυτόν τον λαβύρινθο. Και αφού ολοκληρώθηκε αυτός μου ο προβληματισμός, πριν καλά βρεθεί η λύση του, βρέθηκα μπροστά σε έναν δεύτερο προβληματισμό, ο οποίος αφορούσε την ανομοιογένεια του ακροτηρίου. Οι εκπαιδευτές είχαν ένα ηλικιακό εύρος από την ηλικία των 20 μέχρι την ηλικία των 50 και κάτι ψηλά. Είχαν διαφορετικό εκπαιδευτικό υπόβαθρο, με μερικούς εξ αυτών να κατέχουν τίτλους σπουδών, μεταπτυχιακούς τίτλους εξειδίκευσης σε θέματα τουρισμού, περιβάλλοντος, οικονομίας, γεωργίας, δηλαδή λίγο πολύ συνάδελφοι. Άλλοι ήταν από αστικές περιοχές και άλλοι από τον αγροτικό χώρο. Υπήρξαν κάποιοι οι οποίοι είχαν ήδη μία επιχειρηματική δραστηριότητα, την οποία την ολοκλήρωσαν για διάφορους δικούς τους λόγους, και άλλοι που δεν είχαν καθόλου εργασιακή εμπειρία. Προβληματίστηκα λοιπόν πώς να μιλήσεις σε ένα ακροατήριο τόσο ανομοιογενές, ώστε να είσαι κατανοητός στον ίδιο βαθμό από όλους, να εξασφαλίσεις τη συμμετοχή τους και να κρατήσεις και αμύωτο το ενδιαφέρον τους. Η λύση ήρθε πάλι μέσα από τους ίδιους τους εκπαιδευόμενους, όταν στην πρώτη μας συνάντηση συναποφασίσαμε να συνθέσουμε μαζί το πάζλ της επιχειρηματικότητας. Έτσι ο καθένας έφερε το δικό του κομμάτι, με τους μεγαλύτερους και έχοντες επιχειρηματική δραστηριότητα να μας μεταφέρουν την εμπειρία τους, τους νεότερους να μας δίνουν φρέσκες, σύγχρονες και επίκαιρες ιδέες που θα μπορούσαν πιθανότατα να μετατραπούν σε επιχειρηματικές πρωτοβουλίες, τους έχοντες πτυχία και μεταπτυχιακά την επιστημονική τους γνώση που χρειάστηκε σε αρκετές περιπτώσεις, τους κατοίκους των αστικών κέντρων που μας διατύπωσαν τι ζητάει ο κάτοικος της πόλης πολλές φορές όταν επισκέπτεται την ύπαιθρο, και τους κατοίκους των αγροτικών περιοχών να μας προσγειώνουν κάθε φορά που κάποια ιδέα ή πρόταση ξέφευγε από την οτροπία, από τη φιλοσοφία του αγροτικού χώρου και του αγροτουρισμού. Και αφού λύθηκε και αυτός ο προβληματισμός, και σας ανέφερα ήδη δύο, νομίζω ότι με έναν τρίτο μπορώ να κλείσω τη σημερινή μου ομιλία, και αφορά τη σημερινή συνάντηση. Όταν λοιπόν μου ζητήθηκε να μιλήσω και να περιγράψω την εμπειρία αυτής της εκπαιδευτικής διαδρομής, προβληματίστηκα για το πώς μπορώ να κλείσω την ομιλία μου με μία φράση. Μία φράση όμως που να περιλαμβάνει και να περικλείει τα πάντα. Και την εκπαιδευτική διαδικασία
και τη γνωριμία μου με τους εκπαιδευόμενους, αλλά και την συνεργασία μου με την Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή. Πάνε 2 μήνες περίπου που έχουν τελειώσει οι εκπαιδεύσεις και από την πρώτη στιγμή έκανα την αποτίμηση και την αξιολόγηση αυτής της εμπειρίας. Και η αλήθεια είναι ότι από εκείνη τη στιγμή μία φράση έρχεται και επανέρχεται ξανά στο μυαλό μου. Μία φράση που έδιωξε όλους μου τους προβληματισμούς, και αυτούς που προανέφερα αλλά και πολλούς άλλους, και την οποία θέλω να μοιραστώ μαζί σας, γιατί κατάλαβα μέσα από αυτή την εκπαιδευτική διαδρομή ότι όσο ζω μαθαίνω και όσο μαθαίνω ζω. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.